Говори, видно его? Да хуй ты стесняешься, сука. На, возьми. Άντε 46. Τι να γράψουμε. Τι να γράψουμε. Τελειωτικό. 1945. Κάτι, βέβαια, 30 χρονών ήταν όταν έπαιξε το έργο από τα πρώτα του Πακρική. Ναι. Εγώ το θυμάμαι αρχής δεκαετίας 70 σε μικρούς δρόμους. Λοιπόν, όπως ο πατέρας μου. Και μοιάζει με τον πατέρα μου. Интересно, что вообще видишь, а? Εγώ στη μάνα μου, μοιάζω άλλο. Άσε μωρή, χοντρή, κάτι σε ευκαιρία. Πλάκα σου κομμενιές, πλάκα σου και πρώτα και μόνο που στέλνει, είδες, στέλνουν. Είστε σε βαθμό. Με πάει, εγώ πιει λίγο κρέσι. Συγγνώμη, λοιπόν, τέλος. Τελείωσε εδώ. Άρα De Niro, Nani, πώς κοιτάνε. Да похуй, что боишься его? De Не Niro, боишься? А, я думаю, ο Αλ Πατσίνο κοιτά, όχι και τόσο, εκτός του σημαδεμένου. Εντάξει, αλλά De Niro, δηλαδή παίζει τόσο φυσικά, απίστευτο. Τρελαίνω. Έτσι, λοιπόν. Прикинь, с нами сидят. А? Παρακαλούμε προσοχή Да, στο они не выпил, κενό он смотри ему на μεταξύ глаза. Σιδνού και Αυγάθρας. Please, mind the gap between the train and the platform. Что готовить? Бочину, да, написать? Бетонировку. С нами. Сейчас будет продолжение. Άντε να έρθω να κάτσω. Όχι, δεν σάξε. Εγώ νόμιζα ότι Και εγώ εκεί πέρα σε σένα ακούω κάτι γυναίκες γι' αυτό. Τέλος. Σε ευχαριστώ που αρνήθηκα. Έγινε, έλα, γεια. Από σεβασμό. Να είστε καλά. Τι έγινε, εγώ νόμιζα ότι ήμουν απέζω. Ωραίες κοπέλες. Τέλος πάντων, εγώ άμα είμαι παντρεμένος πειράζει. Όχι, καλέ φίλε. Δεν θα είναι μόνοι που γουστάρουν τους παντρεμένους. Οι παντρεμένοι έχουν τις ηλικίες. Δεν μπορώ να το πω. Καλά κρασιά. Άντε πάλι. Μου φαίνεται δεν έχω πει εγώ μόνο κοκκινέλη νεμέας. Δεν πει τίποτα... Μαυροδάφνες εμείς. Χειρότερα είναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος. Ω, περαμένουν επικίνδυνοι. Να δω τι μου ήρθε κανονική που έφυγα από κάτω, μόνο αυτό. Εντάξει, κομπανίδες που κάτι μου αρέσει να κάνω χαβαλέ, έτσι να κάνω τόσο να γελάει. Αλλά βέβαια δεν είμαι ο εαυτός μου, έτσι. Αλλά είναι σαφώς καλύτερο από κάτι άλλους άντρες, σε στεναχωρήσω τώρα, αλλά όταν πίνω παρά τις γυναίκες, τις κλέβουν οι άλλοι. Χίλιες φορές αυτό, να τραγουδάμε και να γελάμε. Για να έλεγα το χαρακτήρα. Πώς θα αντιδράει στο αλκοόλ, στον αλκοολισμό. Άντε πάλι. Εντάξει, εγώ σας βλέπω φιλικά, αλλά είναι κι άλλοι κάτι έξυπνοι. Που δεν κοπίζουν τίποτα, Όχι, επειδή δεν είμαστε μόνο Έλληνες τώρα, ο άλλος που είναι από την Παναγία σου λέει άγιες, αν κάνε είναι ξέρεις. Εντάξει, δεν είχαμε. Και λοιπόν να σας δούμε τώρα ότι γελάνε κάτι της πόλης μου. Εδώ να σας δω με τις άμυνες. Σαν Ελληνίδες δυνατές. Έτσι.
Μην μας βλέπεις έτσι. Μας κοιτάς. Εγώ δεν σας είπα μόνο μια φορά από σεβασμό. Εννοείται. Ίσως άμα σας δω πολύ μπορεί και να Γιατί? αρχίσουμε να τα τηλέφωνα. Έχουμε άμυνες. Ναι, καλή άμυνα. Δεν έχω τηλέφωνο, δεν έχω τηλέφωνο από τον κόσμο. Ζώνη σου προτείνω, 3-2. Εντάξει. Ή ξέρεις τι, Για πες. σου προτείνω και ένα man to man.